Να φαίνονται αυτά στα χοπαράκια που είναι. Ναι. Δες πως κάθομαι σαν τον Λύκο. Που είναι έτοιμος να ορμήξει τα πρόβατα. Κοίτα, κοίτα. Συμμαζέψε εσύ, δεν είναι έτοιμα για κατσαρόλα. Κοίτα ρε. Αχ, θα τα ανεβάσει στο YouTube τώρα και δεν ξέρω αν μπορεί να το κόψει. Θα σε έβγαζα έτσι που είσαι έτοιμη. Αυτό θέλει να ανεβάσει στο YouTube. Θα κάνει ένα με τις φωτογραφίες εκεί. Όχι με τις φωνές μας. Τώρα δεν μπορώ να πατήσω και μέσα. Θα το αφήσω το πάλι σαν αύριο μέρα το κινητό. Θέλει και σταθερό χέρι εγώ. Ναι, έλα σε μένα. Στα βίντεο είμαι... Όλη μέρα αυτό. Όλη μέρα. Τυχερά. Ναι, θα φέρουμε ένα Red Bull να παίρνουμε δυνάμεις. Αν μπορείς να βγάλεις εδώ κάτω. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Φαίνονται πολύ καλύτερα από τις φωτογραφίες. Έβγαλα και τα από εκεί, τα πιάσα καλά. Αυτό που πάει καλέ. Στη μάνα του πάνω. Αυτή η μάνα ωραία, αμπούλικο πράγμα. Λάστινα. Δεν είναι και κατσαρόλα. Μάνα είναι. Να γεννήσει πρέπει. Πάει καλά. Να αυτά εδώ δες, εδώ έχει χιλιάδες. Ναι, εσύ. Τα φαίνεται στην κάμερα. Λοιπόν, αυτά που βλέπεις είναι σε όλα τα χόρτα, έτσι είναι. Όλο μικρά. Να τα δες και εκεί πέρα τώρα δεν φαίνεται από εδώ. Πρέπει κοντά μόνο έτσι. Δες το πόσο μικρό είναι. Θα μεγαλώσεις, πού θα πάει. Άι. Κάτσε. Να πάω να βγάλω και την τρίτη. Τι βάλεις άλλο τώρα. Τι είσαι λιγκάνια είναι και από εκεί. Τα ίδια είναι. Τα ίδια είναι.